Γεια σας φίλοι και φίλες. Εδώ βλέπουμε κάποιους ηλιόσπορους που έχουν φυτρώσει. Δεχόμαστε πολύ συχνά τηλέφωνα από ανθρώπους που έχουν πάρει σπόρους από το πελίτη, αλλά έχουν περάσει κάποια χρόνια χωρίς να τους χρησιμοποιήσουν και μας ρωτάνε αν αυτοί οι σπόροι είναι ζωντανοί. Η αλήθεια είναι ότι ούτε εμείς ξέρουμε να απαντήσουμε σε αυτό το ερώτημα. Οι σπόροι έχουν μία διάρκεια ζωής από ένα χρόνο έως πέντε, ανάλογα με το είδος του σπόρου, την ποικιλία, τις συνθήκες καλλιέργειας και τις συνθήκες συντήρησης. Όσο αφορά τη συντήρηση, όσο πιο χαμηλή είναι η υγρασία και η θερμοκρασία του χώρου όπου συντηρούνται οι σπόροι, τόσο μεγαλύτερη είναι και η διάρκεια ζωής των σπόρων μετά στην αποθήκευση. Μία πολύ απλή μέθοδος για να μπορέσουμε να δούμε αν οι σπόροι μας είναι ζωντανοί είναι να κάνουμε προβλάστηση. Δηλαδή, θα πάρουμε τους σπόρους, θα τους μουσκέψουμε και θα τους αφήσουμε και κάθε μέρα θα τους ελέγχουμε και θα δούμε πότε θα φυτρώσουν. Οι σπόροι που θα φυτρώσουν θα τους πάρουμε προσεκτικά και θα τους μεταφυτέψουμε μετά στο χώμα, είτε κατευθείαν στη γη, στη θέση που τη μόνιμη, αφού πρώτα όμως τη βρέξουμε την τοποθεσία που θα βάλουμε το σπόρο, είτε σε κυπελάκια αν χρειάζεται να κάνουμε μια μεταφύτευση, ανάλογα με την εποχή και το είδος του σπόρου που έχουμε. Αυτός είναι ένας πολύ απλός, εύκολος και γρήγορος τρόπος για να δούμε αν οι σπόροι μας είναι ζωντανοί. Αυτό που θα πρέπει να προσέξετε είναι ότι εκεί που θα βάλετε τους σπόρους, απλά θα τους νοτίσετε, δηλαδή θα γεμίσουμε νερό το μπολάκι, θα το αδειάσουμε, θα το σκεπάσουμε με κάτι για να μην μαζεύονται μύγες, κουνούπια κτλ. Και μετά την άλλη μέρα πάλι θα το ελέγξουμε, θα το νοτίσουμε, θα το ξανασκεπάσουμε. Περίπου μία εβδομάδα θέλουν οι περισσότεροι σπόροι για να βλαστήσουν. Καλή επιτυχία.